Η φωτιά που τριζοβολά στο τζάκι ή στην ξυλόσαμβα είναι κάτι παραπάνω από ζεστασιά. Είναι θαλπορή, είναι συντροφιά. Αλλά κάθε φορά που σβήνει, αφήνει πίσω της στάχτη. Πολύ στάχτη. Και τότε τι κάνουμε? Την πετάμε στα σκουπίδια? Θα ήταν κρίμα. Γιατί αυτή η στάχτη έχει αξία. Στον κήπο ναι, είναι γνωστή. Αλλά μέσα στο σπίτι μπορεί να αντικαταστήσει δεκάδες χημικά προϊόντα με την ίδια αποτελεσματικότητα και σχεδόν μηδενικό κόστος. Σου παρουσιάζω 27 ιδέες για να αξιοποιήσεις τη στάχτη. Γιατί τίποτα δεν πάει χαμένο, ούτε η στάχτη από τη φωτιά. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Νούμερο 1. Αφαίρεση λεκέδων από βαφή μαλλιών. Όταν βάφω τα μαλλιά μου, πάντα μένουν κάποια ίχνη βαφής στο δέρμα, στο μέτωπο, στους κροτάφους. Και ξέρεις τι κάνω? Παίρνω μια γωνίτσα από ένα πανί, τη βρέχω ελαφρώς, τη βουτάω στη στάχτη και τρίβω απαλά τους λεκέδες. Μετά ξεπλένω και βουαλά, δεν μένει τίποτα. Έχω δοκιμάσει πολλά, αλλά αυτό λειτουργεί εκεί που δεν λειτουργεί τίποτα άλλο. Νούμερο 2. Κάνε τα κομμένα λουλούδια να κρατήσουν περισσότερο. Όταν κόβω λουλούδια για μπουκέτα ή για συνθέσεις, θέλω να διατηρηθούν όσο γίνεται πιο φρέσκα. Και υπάρχει ένα μικρό κόλπο που βοηθάει πολύ. Ειδικά σε φυτά με πλούσιο χυμό, όπως η αμαριλίδα, τα πελαργόνια, οι αράλιες, οι ορχιδέες, ακόμα και χρήσιμα φυτά όπως η αλόη ή τα σπαράγγια. Το μυστικό? Βουτάω για λίγα δευτερόλεπτα την κομμένη άκρη του μίσου μέσα σε στάχτη. Αυτό βοηθάει να κλείσει η πληγή και να κρατήσει το λουλούδι περισσότερο. Δοκίμασέ το και θα με θυμηθείς. Νούμερο 3. Σαν σκόνη καθαρισμού. Η στάχτη από ξύλα είναι απίστευτα αποτελεσματική σαν φυσική σκόνη καθαρισμού. Είναι αρκετά απαλή για να μην χαράζει τις επιφάνειες, αλλά και αρκετά δυνατή για να διαλύει τη λιπαρότητα. Καθαρίζει τέλεια ανοξίδωτες επιφάνειες, νεροχύτες, πάγκους κουζίνας, ακόμα και κεραμικές εστίες, εμαγέ, μπανιέρες και νηπτήρες. Για να τη χρησιμοποιήσεις σωστά, πρώτα την κοσκινήσεις καλά. Ένα απλό σουρωτήρι για τσάι κάνει τη δουλειά. Μετά βρέχεις ένα πανί, το βουτάς στη στάχτη και τρίβεις την επιφάνεια. Τέλος, ξεπλένεις με άφθονο νερό. Μπορείς επίσης να φτιάξεις πάστα καθαρισμού. Βάζεις λίγη στάχτη σε ένα μπολ. Προσθέτεις λίγο νερό μέχρι να γίνει σαν κρέμα, την απλώνεις στην επιφάνεια και μετά ξεπλένεις. Προσοχή όμως, μην τη χρησιμοποιήσεις σε αλουμίνιο, χρωμιωμένες επιφάνειες ή πλαστικά, γιατί μπορεί να τα χαράξει. Νούμερο 4. Ξεφλούδισμα καλαμποκιού με στάχτη. Έχεις φρέσκα καλαμπόκια? Υπάρχει ένας παραδοσιακός τρόπος για να τα καθαρίσεις πιο εύκολα και να τα κάνεις ακόμα πιο νόστιμα. Ανακατεύεις στάχτη από ξύλα με λίγο νερό και βουτάς μέσα τα καλαμπόκια. Το μείγμα βοηθάει να ξεκολλήσει πιο εύκολα το περίβλημα, ενώ ταυτόχρονα ενισχύει τη γεύση και τη θρεπτική τους αξία. Απλό, φυσικό και αποτελεσματικό. Νούμερο 5. Καθάρισε το νερό με στάχτη. Η στάχτη από ξύλα δεν είναι μόνο για τον κήπο ή το καθάρισμα. Μπορεί να λειτουργήσει και ως φυσικός καθαριστής νερού. Σε παραδοσιακές κοινότητες χρησιμοποιούσαν κοσκινισμένη στάχτη για να φιλτράρουν το νερό. Την άφηναν να καθίσει στον πάτο ενός δοχείου με νερό και καθώς η στάχτη απορροφούσε ακαθαρσίες, το νερό καθαριζόταν. Δεν είναι μέθοδος για πόσιμο νερό όπως το ξέρουμε σήμερα, αλλά είναι χρήσιμη για προκαθαρισμό ή για χρήσεις εκτός πόσης, όπως στο πλύσιμο ή στο πότισμα. Μια ακόμη απόδειξη πως η στάχτη έχει περισσότερες χρήσεις από όσες φανταζόμαστε. Νούμερο 6. Εξαφάνισε λεκέδες από μπογιά σε τσιμεντένιες επιφάνειες. Έπεσε φρέσκια μπογιά στο δάπεδο? Μην πανικοβάλλεσαι. Αν πρόκειται για τσιμεντένια πλακάκια ή εξωτερικό δάπεδο, η στάχτη μπορεί να σε σώσει. Ρίχνεις λίγη στάχτη από ξύλα απευθείας πάνω στον λεκέ και τρίβεις με μια σκληρή μπούρτσα, με σκούπα ή ακόμα και με το παπούτσι σου. Η στάχτη απορροφά τη φρέσκια μπογιά και καθαρίζει την επιφάνεια χωρίς κόπο. Είναι απίστευτα αποτελεσματικό και δεν κοστίζει τίποτα. Νούμερο 7. Εξαφάνισε τις μυρωδιές από τον σκύλο. Ναι, συμβαίνει και αυτό. Ο σκύλος σου μπορεί να κάνει μια κακή γνωριμία, όπως με μια βρωμερή νυφίτσα. Αν σου τύχει τέτοια περιπέτεια, μην πανικοβληθείς. Πάρε λίγη στάχτη από ξύλα και τρίψε απαλά το τρίχωμά του. Η στάχτη απορροφά τις άσχημες μυρωδιές σαν μαγνήτης. Και φυσικά δεν χρειάζεται να περιμένεις νυφίτσα. Λειτουργεί με κάθε ανεπιθύμητη μυρωδιά.
Νούμερο 8. Δώσε ξανά λάμψη στο ασίμι. Έχεις ασημένια κοσμήματα ή μαχαιροπύρουνα στο σπίτι? Τότε ξέρεις πόσο εύκολα θα μπώνουν με τον καιρό. Για να τους ξαναδώσεις τη χαμένη τους λάμψη δεν χρειάζεσαι χημικά. Φτιάξε απλώς μια πάστα από κοσκινισμένη στάχτη και νερό. Τρίψε απαλά τα ασημένια αντικείμενα με αυτήν την πάστα, ξέπλυνε τα καλά, στέγνωσέ τα. Θα τα δεις να λάμπουν σαν καινούρια. Και το καλύτερο, καμία τοξική ουσία, μόνο στάχτη και νερό. Νούμερο 9. Καθάρισε τζάμια και καθρέφτες με στάχτη. Θες τα τζάμια και οι καθρέφτες να αστράφτουν χωρίς χημικά? Πάρε ένα βρεγμένο σφουγγάρι ή πανί, βούτυξε το στη στάχτη και πέρασέ το στην επιφάνεια. Μπορείς επίσης να βρέξεις ένα κομμάτι εφημερίδας, να το βουτήξεις στη στάχτη και να το χρησιμοποιήσεις σαν πανί καθαρισμού. Τέλος, σκούπισε με καθαρό πανί και θα δεις τον καθρέφτη να λάμπει σαν καινούριος. Απλό, φυσικό και εντυπωσιακά αποτελεσματικό. Νούμερο 10. Καθάρισε το βρώμικο γυαλί. Μπορεί να σου φαίνεται απίστευτο, αλλά η στάχτη είναι εξαιρετική για να απομακρύνει λίπη και βρωμιές από γυάλινες επιφάνειες. Δίνει ξανά λάμψη σε ποτήρια, τζάμια, καθρέφτες και είναι ιδανική για να αφαιρέσεις εκείνα τα κολώδη υπολείμματα από αυτοκόλλητα και ετικέτες. Πώς? Βρέχεις ένα βαμβακερό πανί, το βουτάς στη στάχτη ή φτιάχνεις μια παχύρευστη πάστα με στάχτη και νερό. Τρίβεις απαλά την επιφάνεια και μετά ξεπλένεις με καθαρό νερό και ένα δεύτερο πανί. Το αποτέλεσμα, καθαριότητα και λάμψη χωρίς χημικά. Νούμερο 11. Απορρόφησε λεκέδες από λάδι και γράσο. Έπεσε λάδι στο δάπεδο του γκαράζ? Μην ανησυχείς, υπάρχει λύση και μάλιστα ανέξοδη. Ρίξε στάχτη από ξύλα απευθείας πάνω στον λεκέ, είτε είναι σε τσιμέντο, πέτρα ή άσφαλτο. Μετά τρίψε δυνατά με μια σκληρή βούρτσα. Αν ο λεκές επιμένει, επανάλαβε. Θες ακόμα καλύτερο αποτέλεσμα? Πρόσθεσε λίγη μαγειρική σόδα στη στάχτη. Το μείγμα απορροφά το λάδι σαν μαγνήτης. Σκουπίζεις και ο λεκές εξαφανίζεται. Μαγικό, απλό και χωρίς χημικά. Νούμερο 12. Καθάρισε το τζάμι του φούρνου ή του τζακιού. Η στάχτη κάνει θαύματα και εκεί που δεν το περιμένει. Θες να καθαρίσεις το τζάμι του φούρνου ή το τζάμι του τζακιού από τη μαυρίλα και την καπνίλα? Πάρε ένα κομμάτι βρεγμένης εφημερίδας, βούτυξε το στη στάχτη και τρίψε την επιφάνεια. Η καπνιά και η λιπαρή βρωμιά φεύγουν πανεύκολα χωρίς χημικά. Το αποτέλεσμα, καθαρό τζάμι και λαμπρή επιφάνεια με μηδενικό κόστος. Νούμερο 13. Συντήρηση πιτιάς με στάχτη. Αν φτιάχνεις το δικό σου τυρί, τότε σίγουρα γνωρίζεις την πιτιά, το φυσικό υλικό που βοηθά στην πήξη. Στα παλιά χρόνια, οι άνθρωποι είχαν έναν έξυπνο τρόπο να τη συντηρούν για χρόνια. Έβαζαν την πιτιά μέσα σε κέρατο ζώου, την σκέπαζαν με στάχτη και σφράγιζαν το άνοιγμα με πυλό. Μετά κρεμούσαν το κέρατο σε ένα κλαδί και έτσι η πιτιά κρατούσε για πολλά χρόνια χωρίς να αλλοιώνεται. Μια πανέξυπνη τεχνική που δείχνει πόσο πολύτιμη είναι η στάχτη ακόμα και στην τυροκομεία. Νούμερο 14. Λιώσε τον πάγο στα πεζοδρόμια με στάχτη. Μια καλή παγωνιά αρκεί για να μετατρέψει τα πεζοδρόμια σε παγοδρόμια. Αλλά υπάρχει λύση και μάλιστα φυσική. Στάχτη από ξύλα. Ρίξε λίγη στάχτη πάνω σε χιονισμένα ή παγωμένα περάσματα και θα δεις αμέσως διαφορά. Η στάχτη βελτιώνει την πρόσφυση όπως το αλάτι, αλλά χωρίς να φθείρει τις επιφάνειες. Απλό, οικολογικό και αποτελεσματικό. Ένα ακόμη μπόνους της φωτιάς στο τζάκι. Νούμερο 15. Ξεκόλλησε το αυτοκίνητο από το χιόνι ή τον πάγο. Το αυτοκίνητο γλιστράει στο χιόνι ή έχει κολλήσει στον πάγο? Υπάρχει ένα κόλπο που δουλεύει καλύτερα και από άμμο, αλάτι ή άμμο για γάτες. Ρίξε στάχτη από ξύλα μπροστά από τους τροχούς. Η στάχτη βελτιώνει την πρόσφυση και βοηθά το αυτοκίνητο να ξεκολλήσει πιο εύκολα. Απλό, γρήγορο και αποτελεσματικό, ειδικά όταν δεν έχεις τίποτα άλλο πρόχειρο. Νούμερο 16. Σβήσε γρήγορα μια φωτιά με στάχτη. Αν έχεις μια φωτιά που δυσκολεύεσαι να σβήσεις, υπάρχει μια απλή και φυσική λύση. Κρύα στάχτη από ξύλα. Ρίξε τη απευθείας πάνω στις φλόγες και θα δεις πόσο γρήγορα τις πνίγει. Η στάχτη στερεί το οξυγόνο από τη φωτιά και τη σβήνει χωρίς νερό ή χημικά. Νούμερο 17. Απορρόφησε την υγρασία με κάρβουνο. Η υγρασία σε ντουλάπια, αποθήκες ή κάτω από τον νεροχύτη μπορεί να γίνει ενοχλητική, αλλά υπάρχει μια φυσική λύση που δεν κοστίζει τίποτα. Κάρβουνο. Βάλε μερικά κομμάτια ξύλινο κάρβουνο
μέσα σε μεταλλικά κουτιά ή δοχεία. Το κάρβουνο απορροφά την υγρασία από τον χώρο και βοηθά να διατηρείται στεγνός και καθαρός. Ιδανικό για ντουλάπες, κελάρι ή κάτω από τον νεροχύτη, χωρίς χημικά και χωρίς κόπο. Νούμερο 18. Φτιάξε σαπούνι με στάχτη από ξύλα. Αν αγαπάς τις χειροποίητες δημιουργίες, αυτή η συνταγή θα σε ενθουσιάσει. Η στάχτη από ξύλα περιέχει ποτάσα και με αυτή μπορείς να φτιάξεις σαπούνι από το μηδέν. Πώς γίνεται? Βάζεις τη στάχτη σε νερό και την αφήνεις να μουλιάσει. Έτσι δημιουργείται αλυσίβα. Προσθέτεις ζωικό λίπος, βράζεις το μείγμα και αρχίζει να σχηματίζεται το σαπούνι. Για να σκληρύνει σωστά, προσθέτεις λίγο αλάτι όταν το μείγμα αρχίζει να κρυώνει. Η διαδικασία θέλει χρόνο, αλλά το αποτέλεσμα είναι μοναδικό. Ένα φυσικό σαπούνι φτιαγμένο με τα χέρια σου. Νούμερο 19. Προστάτεψε τα ρούχα σου από τους σκόρους. Οι σκόροι μπορούν να κάνουν ζημιά στα αγαπημένα σου ρούχα, ειδικά όταν μένουν αποθηκευμένα για καιρό. Υπάρχει όμως ένας φυσικός τρόπος να τα προστατέψεις. Στάχτη από ξύλα. Πασπάλισε λίγη στάχτη πάνω στα ρούχα, μέσα στην ντουλάπα ή στο κουτί αποθήκευσης. Η στάχτη αποθεί τους σκόρους και κρατά τα ρούχα σου ασφαλή για χρόνια. Όταν θελήσεις να τα φορέσεις, απλώς τίναξέ τα καλά και είναι έτοιμα. Απλό, φυσικό και χωρίς καμία χημική ουσία. Νούμερο 20. Αποθήστε ψήλους, ψήρες και τσιμπούρια από τα ζώα σας. Η στάχτη δεν είναι μόνο για καθαριότητα, είναι και για προστασία. Αν θέλεις να προστατέψεις τα κατοικίδια σου από ψήλους, ψήρες ή τσιμπούρια, υπάρχει μια φυσική λύση. Φτιάξε μια πάστα από στάχτη και ξύδι και άπλωσέ την στο τρίχωμα του ζώου. Μπορεί να μην είναι ό,τι πιο όμορφο, αλλά είναι εξαιρετικά αποτελεσματικό και χωρίς χημικά. Μια φυσική ασπίδα για τους τετράποδους φίλους μας. Νούμερο 21. Αποθήστε ποντίκια, αρουραίους και ανεπιθύμητα έντομα. Η στάχτη δεν καθαρίζει μόνο, προστατεύει κιόλας. Αν θέλεις να κρατήσεις μακριά ποντίκια, αρουραίους, κατσαρίδες και άλλα ανεπιθύμητα έντομα, υπάρχει μια απλή λύση. Φτιάξε μικρούς ορούς στάχτης στις γωνίες του σπιτιού ή μέσα στα ντουλάπια. Όσο υπάρχει στάχτη, δεν πλησιάζουν. Φυσικό αποθητικό, χωρίς χημικά και χωρίς μυρωδιές, μόνο στάχτη και ησυχία. Νούμερο 22. Αποθήστε τα μυρμήγκια με στάχτη. Μυρμήγκια παντού, μην αγχώνεσαι, η στάχτη είναι η λύση. Αν εντοπίσεις τη φωλιά τους, ρίξε στάχτη απευθείας πάνω της. Τα μυρμήγκια θα αναγκαστούν να μετακομίσουν. Βάλε στάχτη και στα σημεία από όπου περνούν ή κρύβονται. Όπως και με τον καφέ, η στάχτη τα κρατά μακριά, φυσικά και αποτελεσματικά. Μια απλή κίνηση για να ξαναβρεις την ησυχία σου. Νούμερο 23. Λούσε τα μαλλιά σου με σαπούνι από στάχτη. Ναι, ακόμα και για τα μαλλιά υπάρχει λύση με στάχτη. Αν έχεις λιπαρά μαλλιά, μπορείς να χρησιμοποιήσεις σαπούνι από στάχτη σαν φυσικό σαμπού. Μετά το λούσιμο, ξέπλυνε με λευκό ξύδι για να εξισορροπήσεις το pH και να δώσεις λάμψη. Προσοχή όμως. Χρησιμοποίησε μόνο σαπούνι που έχει στεγνώσει τουλάχιστον 6 εβδομάδες για να είναι ασφαλές και αποτελεσματικό. Μια φυσική φροντίδα που καθαρίζει βαθιά χωρίς χημικά. Νούμερο 24. Βούρτισε τα δόντια σου με στάχτη. Το ήξερες ότι μπορείς να φτιάξεις φυσική οδοντόσκονη με στάχτη? Η στάχτη, όταν είναι πολύ καλά κοσκινισμένη, είναι πλούσια σε ορυκτά όπως κάλιο, μαγνήσιο, φόσφορο, ασβέστιο και πυρίτιο. Έχει τριπλή δράση. Λειτουργεί ως απολεπιστικό καθαριστικό, προσφέρει πολύτιμα μέταλλα στα δόντια και με το αλκαλικό της pH εξουδετερώνει τα οξέα που προκαλούν τεριδόνα. Απλώς βρέχεις ελαφρώς την οδοντόβουρτσα, ρίχνεις λίγη στάχτη και βουρτσίζεις όπως συνήθως. Προσοχή όμως. Ξέπλυμα καλό μετά για να μην μείνουν μικροσωματίδια ανάμεσα στα δόντια που μπορεί να ερεθίσουν τα ούλα. Μια φυσική εναλλακτική, χωρίς χημικά και με πολλά ωφέλη. Νούμερο 25. Εξαφάνισε τις επίμονες μυρωδιές από το ψυγείο. Το ψυγείο σου μυρίζει περίεργα? Υπάρχει μια φυσική λύση που δεν κοστίζει τίποτα. Κάρβουνο. Βάλε ένα πιατάκι με κάρβουνο ή στάχτη από κάρβουνο μέσα στο ψυγείο. Η στάχτη απορροφά τις άσχημες μυρωδιές και καθαρίζει την ατμόσφαιρα. Απλώς ανανέωνε την κάθε λίγες μέρες μέχρι να εξαφανιστεί τελείως η μυρωδιά. Μια απλή και φυσική λύση για φρέσκο ψυγείο χωρίς χημικά.
Νούμερο 26. Βγάλε λεκέ από ρούχο με στάχτη και ψύχα ψωμιού. Έπεσε λεκέ στο ρούχο? Μην τρέχεις για απορριπαντικά. Αν δράσεις γρήγορα, η στάχτη μπορεί να σε σώσει. Πασπάλισε λίγη στάχτη πάνω στον φρέσκο λεκέ, άφησε την να δράσει για 5 λεπτά και μετά τρίψε με ψύχα από ψωμί. Ναι, με ψύχα. Το μείγμα απορροφά τον λεκέ και τον εξαφανίζει. Μια φυσική λύση που δουλεύει σαν μαγεία. Νούμερο 27. Εξαφάνισε λεκέδες από ξύλινα έπιπλα. Έχεις λεκέδες σε ξύλινα τραπέζια ή ντουλάπια? Δεν χρειάζεσαι ειδικά προϊόντα, μόνο στάχτη, από τζάκι και λίγο νερό. Φτιάξε μια πάστα, άπλωσε την πάνω στον λεκέ και τρίψε απαλά. Μετά ξέπλυνε καλά και σκούπισε. Οι λεκέδες εξαφανίζονται και το ξύλο ξαναβρίσκει τη φυσική του όψη. Μια απλή οικολογική λύση που σέβεται το υλικό και το περιβάλλον. Μια φορά και έναν καιρό, η στάχτη ήταν θησαυρός. Για αιώνες, η στάχτη από ξύλα δεν ήταν σκουπίδι, ήταν πολύτιμο υλικό. Οι αγκιοπλάστες τη χρησιμοποιούσαν για να δημιουργούν λαμπερές γυαλώσεις στα κεραμικά τους. Οι γεωργοί την έριχναν πάνω από σπόρους και δημητριακά για να τους προστατεύσουν από έντομα. Οι Αιγύπτιοι καθάριζαν τις πληγές τους με στάχτη για να σκοτώσουν τα μικρόβια και να επιταχύνουν την επούλωση. Η στάχτη από σιμίδα, ανακατεμένη μεγάλα, βοηθούσε στο σηκώτη, από σόρβο καταπολεμούσε την ανεμία και την κόπωση, από βελανιδιά ανακούφιζε την πίεση στα μάτια και από λεύκα απάλυνε πριξίματα και ερεθισμούς στο έντερο. Για να συντηρήσουν φρούτα, λαχανικά ή αυγά χωρίς ψυγείο, έσκαβαν μια τρύπα στη γη, τη γέμιζαν με στάχτη, τοποθετούσαν τα τρόφιμα μέσα, χωρίς να ακουμπάνε μεταξύ τους ή το χώμα και την σκέπαζαν με ξύλινη σανίδα. Στη Μέση Ανατολή, ένα μείγμα από άργυλο, στάχτη, αλάτι, λάιμ και φλοιό ρυζιού κρατούσε τα αυγά φρέσκα για μήνες. Και τέλος, για να αφαιρέσουν τις τρίχες από δέρματα ζώων, τα έβρεχαν με ζεστό νερό και στάχτη και οι τρίχες έφευγαν εύκολα. Μια φορά και έναν καιρό, η στάχτη ήταν παντού και έκανε τα πάντα. Χρήσιμες συμβουλές για τη χρήση της στάχτης. Η στάχτη είναι πολύτιμη, αλλά μόνο όταν χρησιμοποιείται σωστά. Τι είδους στάχτη να χρησιμοποιήσεις? Μόνο από μη επεξεργασμένο ξύλο, όχι βαμμένο, βερνικωμένο ή εμποτισμένο. Απόφυγε εμπορικά ξύλα ή παλέτες με χημικά. Η στάχτη από σκληρό ξύλο έχει 5 φορές περισσότερα θρεπτικά στοιχεία από το μαλακό. Αν χρησιμοποιείς pellets καλής ποιότητας, μπορείς να κρατήσεις και τη στάχτη τους. Τι να κάνεις με την περίσσια στάχτη? Άφησέ την να κρυώσει καλά για 2 με 3 εβδομάδες. Μετά βάλε την σε σακούλα και πέταξέ την ή πήγαινε την στη χωματερή. Προφυλάξεις κατά τη χρήση. Φόρα γάντια, μάσκα και προστατευτικά γυαλιά. Φύλαξέ την σε μεταλλικό ή τσιμεντένιο δοχείο με καπάκι. Μακριά από έφλεκτα υλικά. Μην ξεγελαστείς, ακόμα και αν φαίνεται κρύα, μπορεί να κρύβει αναμένες πίθες για μέρες. Η στάχτη είναι δώρο της φωτιάς. Χρησιμοποίησέ την με σεβασμό και σύνεση.